Αυτό το ελληνικό αυτοκίνητο ήταν τόσο ακραίο που μοιάζει με ψέμα. Νεόριον Σικάγο, παιδιά. Νεόριον από το νεόριο της Σύρου, γιατί εκεί κατασκευάστηκε. Και Σικάγο γιατί θέλουν αυτό το γκάνγκστερ χαρακτήρα της Αμερικής δεκαετία 30. Full retro με σήμα την Άγκυρα, γιατί κατασκευάστηκε μέσα στα ναυπηγεία της Σύρου. Αγαπημένη Σύρου. Άμα γουστάρεις και εσύ Σύρο και γενικά ελληνικά νησιά, κάνε μας ένα follow γιατί γουστάρω κι εγώ. Σου λέω αμέσως στη συνέχεια. Παρουσιάστηκε το 1974 και ήταν ιδέα του πασίγνωστου Γιάννη Γουλανδρή. Ήθελε να φτιάξει λοιπόν ένα αυτοκίνητο που θα είναι ταυτόχρονα λιμουζίνα και 4x4 και ακραία διαφορετικό από ό,τι άλλο υπάρχει. Επικεφαλής της σχεδιαστικής ομάδας ο Γιώργος Μιχαήλ. Όλοι ήταν Έλληνες μηχανικοί και είχε ένα θηρίο V8 Jeep κινητήρα. Το φτιάξανε ακραία μόλις 8 μήνες και από τη στιγμή που φτιάχτηκε ξεκίνησαν τα κλασικά προβλήματα. Γραφειοκρατία, δεν παίρνω εγκρίσεις, δεν κάνω δεράνο που τα λέμε συνέχεια στα βίντεο. Πάει το σχέδιο να βάγισε και χάθηκε ακόμη μια φοβερή ευκαιρία για την Ελλάδα.